Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λοιπόν, ονομάζομαι Τιμόφιλος Νίκος. Προσωπώ την εταιρεία ΑΣΚΕ, η οποία έχει αναλάβει την προώθηση της αυθεντικής σοκολάτας Wish, χωρίς ζάχαρη. Σας καλωσορίζουμε θερμά εκ μέρους της εταιρείας ΑΣΚΕ και της εταιρείας Στάμακας στην απόψινή βραδιά. Να μυρίσουμε σοκολάτα, να κουμπίσουμε τη σοκολάτα και να δούμε διάφορα δημιουργήματα τα οποία έχουν φτιαχτεί. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω τον κύριο Ανδρέα Σταύρακα, ο οποίος είναι ο δημιουργός αυτού του προϊόντος. Θα ήθελα λοιπόν τη σειρά μου να σας καλωσορίσω και να σας ευχηθώ καλή αυθεντική αγοράση. Έχει λίγο ψύχρα. Η θερμοκρασία δεν είναι υψηλή γιατί δεν θα λάβει και η σοκολάτα. Σωστά. Όλο τη σοκολάτα έχει στο μυαλό σου. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με τη σοκολάτα? Η εταιρεία μας ξεκίνησε εδώ και 45 χρόνια. Ξεκίνησε η μητέρα μου με τον πατέρα μου. Στη συνέχεια ασχολήθηκα εγώ. Μεγαλώνοντας, μου άρεσε πολύ και είχα πάθος με τη σοκολάτα. Και αργότερα φτιάξαμε ένα πιο σύγχρονο εργαστήριο μαζί με τη γυναίκα μου. Πιο φιλότερα από την πόλη της σοκολάτας. Και εκεί γίνεται η παραγωγή της Wish. Και έτσι φτάσαμε σήμερα εδώ, το 2009, να έχει στα χέρια του ο Έλληνας καταναλωτής τη Wish. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Άρχισε πριν 1,5 χρόνο η όλη προσπάθεια, αν θυμάστε καλά. Α, ναι, σωστά. Είχαμε μια συνάντηση στη Λευκάδα πριν 1,5 χρόνο. Αυτή τη συνάντηση τη θυμάμαι για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι γιατί έγινε σε έναν πολύ ιδιαίτερο χώρο. Θυμάμαι έγινε σε μια σοκολατερή που έχει φτιάξει στη Λευκάδα, που για πρώτη φορά είχα την ευκαιρία να δοκιμάσω ρόφημα σοκολάτας, λιωμένης, αυθεντικής σοκολάτας και όχι σκόνη. Σωστά. Κάτι το οποίο θα το δοκιμάσετε όλοι σήμερα εδώ. Θα δοκιμάσετε σε λίγο λιωμένη αυθεντική σοκολάτα. Επίσης, θυμάμαι αυτή τη συνάντηση γιατί μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ο τρόπος ο οποίος πίστεψες σε αυτή την ιδέα, στη δημιουργία ενός αληθινού προϊόντος, το οποίο έρχεται να καλύψει σύγχρονες ανάγκες στην διατροφή των καταναλωτών, οι οποίοι όλο και περισσότερο ψάχνουν προϊόντα χωρίς ζάχαρη, όλο και περισσότερα πιο ποιοτικά προϊόντα. Και από τότε θυμάμαι που ξεκίνησε ένας αγώνας δρόμου που μας έφερε σήμερα εδώ. Τι θα έλεγες, τι θα έλεγες έτσι με δύο λόγια για τη Wish? Η σοκολάτα Wish είναι μια αυθεντική σοκολάτα υψηλής ποιότητας. Παρασκευάζεται σε ένα από τα πιο παλιά εργοστάσια της ελευθερίας. Είναι χωρίς ζάχαρη. Έχει λεκυθίνη, περιέχει την ηλικία του, φυσική βανίλια. Είναι πλούσια σε ασβέστιο, φυτικές ίνες και μαγνήσιο. Μάλιστα. Και όλα αυτά τα δημιουργήματα που βλέπουμε εδώ είναι από σοκολάτα Wish. Είναι όλα από σοκολάτα Wish. Τα εκθέματα, τα σοκολατάκια που μπορείτε να δοκιμάσετε, τα ρόφημα που θα δοκιμάσετε, είναι όλα από Wish. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Μπορείς έτσι λιγάκι να μας πεις κάποια πράγματα για τα εκθέματα που υπάρχουν και κάποια συνένα έτσι πράγματα που υπάρχουν στον χώρο? Βεβαίως, εδώ υπάρχει μια μηχανή που μπορείτε να δείτε πώς παράγεται η Wish. Υπάρχουν φόρμες της σοκολάτας, μπορείτε να δείτε ακριβώς πώς γίνεται η σοκολάτα μας. Εδώ υπάρχουν διάφορα εκθέματα, όπως και στο κεντρικό τραπέζι αυτό εδώ. Και στον πρώτο χώρο υπάρχουν συντηρημένες σοκολάτας. Μπορείτε να δοκιμάσετε σοκολάτα Wish με φρούτα. Πολύ ωραία. Επίσης βλέπω πολύ όμορφες αμογελαστές παρουσίες με κάποιες ποδιές Wish, καπελάκια Wish. Τι είναι όλοι αυτοί? Είναι ειδικά εκπαιδευμένο προσωπικό που θα σας μιλήσει και θα σας ξαναγήσει στον χώρο της σοκολάτας.
Αυτή τη στιγμή θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Ευάγγελο Σβανέα, συγγραφέα του πολύ επιτυχημένου βιβλίου «Διατροφική νοημοσύνη, η απάντηση στη βουλημία, πολυφαγία και παχυσαρκία», ο οποίος θα μας μιλήσει πώς νόμιμα και χωρίς τύψεις μπορούμε να απολαύσουμε μια αυθεντική σοκολάτα. Κύριε Σβανέα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για όλη την πρόσκληση. Βέβαια, δεν ξέρω αν είσαι βιολόγος ή πιο μεγάλος άνθρωπος για να παρουσιάσει μια σοκολάτα. Όμως, νομίζω ότι θα καταφέρω να αποδείξω ότι η σοκολάτα μπορεί να υπάρχει σε μια καθημερινή μας διατροφή και μάλιστα με πολύ ενεργητικές ιδιότητες. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η σοκολάτα παχαίνει. Κάτι πολύ βασικό είναι ότι κανένα μεμονωμένο τρόφιμο δεν μπορεί να παχύνει κάποιον. Είναι η συνθήκη της ζωής, είναι η άσχητη διατροφή, είναι η έλλειψη φυσικής άσκησης, η οποία μπορεί να οδηγήσει κάποιον στο να παχύνει. Κάποια εξαιρετικά συστατικά που έχει η σοκολάτα και γι' αυτό αξίζει να την έχουμε, ακόμα και στην καθημερινή μας διατροφή, και θα το εξηγήσω το πώς, είναι ότι περιέχει κάποιες ουσίες, ονομάζονται πολυφενόλες, αυτές είναι πολύ σειρά διοξυδοτικά, τα οποία υπάρχουν αντίστοιχα στα φρούτια, στα λαχανικά, στο κόκκινο κρασί και βοηθούν την καλή λειτουργία της καρδιάς. Ορίστε. Και όλα, από το ξέρω. Επίσης, η σοκολάτα συγκεκριμένη, επειδή έχει ένα φυσικό μηχανικό, την μαλτόλη, η οποία δεν μεταβολίζεται τον ανθρώπινο οργανισμό, άρα δεν προσδίδει καθόλου θερμίδες, ανά 100 γραμμάρια δίνει περίπου 80 θερμίδες λιγότερες από την κοινή σοκολάτα. Επίσης, αυτό της είναι άλλο ένα πλεονέκτημα, επειδή δεν έχει ζάχαρη, δεν έχει καθόλου την ανάπτυξη της ερυδόνης, δηλαδή δεν έχει ζάχαρα τα οποία μπορούν να την παράγουν. Τα πολύ σημαντικά στοιχεία που έχει η σοκολάτα είναι ότι περιέχει ένα αμινοξίδι το οποίο ονομάζεται τριπτοφάνη. Την έχει βαφτίσει ο νότσο έτσι, η οποία όμως δεν κάνει τριπτοφάνη. Στη συνέχεια μεταβολίζεται μέσα στον εγκέφαλο σε μια ουσία που ονομάζεται σερωτονίνη. Για να μπορέσετε να καταλάβετε τι είναι σερωτονίνη, οι κακές γνώσεις την ονομάζουν και ερωτονίνη, δηλαδή φτιάχνει τη διάθεση. Γι' αυτό και δεν είναι τυχαίο που οι ερωτευμένοι πηγαίνουν στην καλή του σοκολατάκια, να τις φτιάξουν τη διάθεση για να μπορέσει να πει και αυτή η ναι. Αν έχεις καλή διάθεση, δεν θέλει να πεις τίποτα. Επίσης, ένα μικρό κομμάτι σοκολάτα μετά από ένα ελαφρύ γεύμα πραγματικά βελτιώνει τη διάθεση και ακόμα και για τις κυρίες μπορεί να τους βελτιώσει και την ερωτική επιθυμία. Αυτό είναι γεγονός. Αν πάνε βέβαια πάρα πολύ, δεν πούμε. Χρειάζεται λίγο και κάτι. Εγώ σαν διαιτολόγος και ως συγγραφέας του βιβλίου «Διατροφική νοημοσύνη» που διαπραγματεύεται κυρίως τις διατροφικές διαταραχές και την πολυφαγία, θα ήθελα να συστήσω κάτι σε αυτούς που ακολουθούν κάποιο πρόγραμμα διατροφής για την άρτηση και θα θέλουν να μπορούν να έχουν τη σοκολάτα. Η καλύτερη σοκολάτα που μπορεί κάποιος να καταναλώσει ώστε να μην έχει τον φόβο ότι μπορεί να παρασυρθεί, κυρίως είναι η μαύρη σοκολάτα. Γιατί και η σοκολάτα η μαύρη αλλά και η γάλακτος περιέχουν το αμινοξίδι τριπτοφάνη. Όταν όμως συνδυάζεται η τριπτοφάνη μαζί με το γάλα, έρχεται σε ανταγωνισμό με ένα αμινοξίδι που έχει το γάλα, την καζεΐνη, και δυσκολεύει την είσοδο της τριπτοφάνης στον εγκέφαλο να φτιάξει τη σερωτονίνη. Φανταστείτε ότι αν κάποιος καταναλώσει μαύρη σοκολάτα, συνήθως τα 2-3 κομματάκια σταματάει. Ενώ με τη γάλακτος μπορεί να φάει μέχρι να πεθάνει. Φανταστείτε από 3 πράγματα μπορεί να πεθάνει ένας άνθρωπος όσον αφορά το φαγητό. Σοκολάτα, παγωτό και αστακό. Είναι τα 3 πράγματα που αν δεν καταφέρετε τα ελέγξεις, μπορεί να έχεις πολύ δυσάρεστες επιπτώσεις. Τέλος, θέλω να πω ότι εκτός από την παραγωγή της τριπτοφάνης, περιέχει πάρα πολλά συστατικά τα οποία δημιουργούν κάποιες άλλες ουσίες πολύ καλές για τον εγκέφαλο, οι οποίες ονομάζονται ενδορφίνες, οι οποίες βελτιώνουν και τη διάθεση και τη λίμπιδο. Προσωπική μου γνώμη και ακόμα και στις διαιτές μου, αν κάποιος δεν του αρέσει η σοκολάτα, υπάρχει μία και μοναδική λύση. Να μην ξεκινήσει να την τρώει δυστυχώς. Συνήθως, αν μπορεί να φάει πρώτα ένα μικρό φρούτο, λίγους σκληρούς καρπούς ή μία μπάρα δημητριακών και στη συνέχεια ένα κομματάκι σοκολάτα, θα έχει δώσει μέσα στο σώμα του όλες τις κατάλληλες ουσίες που χρειάζεται, ώστε ο εγκέφαλος να μην παρασυρθεί ποτέ στο να φάει μεγάλες ποσότητες. Η
σοκολάτα μπορεί να είναι στην καθημερινή μας διατροφή από 10 μέχρι 20 γραμμάρια την ημέρα και βέβαια μέσα στα πλαίσια μιας σωστής διατροφής και άσκησης, πιστέψτε με ότι κανένας άνθρωπος δεν θα κινδυνεύσει ποτέ στο γραμμάρι βάρος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωση.